Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε λοιπόν και από μένα στην Expo Wedding 2016. Όπως ανέφερε ο κύριος Κουσουρής, είμαι η Έφη Ακριτίδου και είμαι make-up artist. Καλώς ήρθες, Έφη. Ευχαριστούμε. Προχωρήστε μπροστά. Να σας πω ότι το νηφικό είναι της White Angels. Το έφερε από την Ισπανία για τη συγκεκριμένη παρουσίαση. Είναι πρωτότυπο λοιπόν, είναι καινούριο και θα ακολουθήσει μια βόλτα γύρω-γύρω. Να δείτε τη Μάγδα από κοντά πριν βάλει οτιδήποτε στο πρόσωπό της, για να δούμε μετά και ποιος θα είναι ζωντανό το αποτέλεσμα μετά από την καλλιτεχνική δημιουργία που θα κάνει η Έφη Ακριτίδου. Τα μαλλιά φυσικά είναι από το κομμωτήριο Αιχέριου που είχε πριν τη δική του παρουσία. Να ευχαριστήσω ειδικά το Χάρη. Φυσικά. Ο Χάρης είναι όλη ο την ομάδα της Αιχέριου που περιποιήθηκε τη Μάγδα. Τρέβεσαι, κοίταξε τον κόσμο, πρέπει να σε δούμε. Είναι η μαμά, γι' αυτό. Είναι η μαμά εδώ. Ναι. Έλα. Θα κάτσουμε. Θα ήθελα να σας πω ότι όποιος από εσάς θέλει να κάνει μία ερώτηση την ώρα που δουλεύει η Έφη, θα μπορούσε να σηκώσει το χέρι για να το δω, να το δώσω το μικρόφωνο να κάνει την ερώτηση. Την ώρα έχετε κάποιες απορίες, βλέποντας το τι ακριβώς κάνει. Θέλω να πω ότι έχουμε κάνει ήδη μία προετοιμασία δέρματος, backstage. Θα ξεκινήσουμε λίγο με τις βάσεις. Η Μάγδα έχει ένα δέρμα, όπως βλέπετε, πολύ καθαρό, πέρα από ένα σπυράκι που έχει πετάξει ήδη. Ειδικά για την εκδήλωση έγινε αυτό. Ναι, σήμερα το πρωί. Λοιπόν, θέλω λίγο να ξεκινήσουμε. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη κάλυψη στο πρόσωπό της, το βλέπετε πάρα πολύ καλά αυτό. Έχει έντονες γωνίες, έχει ένα τετραγωνισμένο πρόσωπο. Θέλω να τη δείτε πραγματικά, μεταμορφώνεται. Είναι μόλις 19 ετών και θα τη δείτε να γίνεται, τι να πω τώρα, φανταστική. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λίγο. Θέλω να κάνετε λίγο στο μυαλό σας μία εικόνα. Μία νύφη συμβολίζει την αγνότητα και την αθωότητα. Κλείσε λίγο τα μάτια σου. Φυσικά αυτό είναι λίγο αντιφατικό στις μέρες μας που λέω, γιατί το νηφικό μακιγιάζ είναι η προσωπικότητά μας. Είμαστε εμείς οι ίδιες στην καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Και αν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσω τον όρο αυτό, θα σας πω στην πιο λαμπερή εκδοχή. Της περνάω μία βάση στα μάτια, η οποία πραγματικά μου έχει δείξει ότι δίνει αρκετή διάρκεια στο μακιγιάζ. Ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε. Να κάνω εγώ πολλούς μια ερώτηση. Πείτε μου, κύριε Κουσούλη. Πέρα από το make-up, τι άλλο πρέπει να γνωρίζει μία make-up artist? Αρκεί να γνωρίζει να βάζει, ας πούμε, τα χρώματα σωστά. Εννοείται αν έχει μόνο γνώση μακιγιάζ. Ακριβώς. Όχι. Ο μακιγέρ ή μακιγιές πρέπει να έχει γνώσεις χρωματολογίας, προσωπολογίας, μακιγιάζ πρωινού ή βραδινού, μακιγιάζ διορθωτικού, όπως και έχρωμης φωτογραφίας. Υπάρχει διαφορά στο μακιγιάζ κάθε φορά? Φυσικά. Δηλαδή για το γάμο χρειαζόμαστε κάτι διαφορετικό και ιδιαίτερο? Έτσι θέλω να πιστεύω. Κάθε νύφη είναι ξεχωριστή και ιδιαίτερη, οπότε πιστεύω ότι το φαντάζεται. Όχι, εννοώ από τεχνικής απόψεως. Θα πρέπει να έχει ειδικές γνώσεις δηλαδή, για το Ναι, γάμο. φυσικά. Το Θέλω λίγο να κοιτάξει μπροστά. Να σας πω κάτι ευχάριστο. Όσους από εσάς είστε υποψήφιες νύφες, μην φύγετε μετά την παρουσίαση. Έχω δώρο για όλες σας. Χωρίς κλήρωση. Κλείσε λίγο τα μάτια σου. Πριν ξεκινήσω να περνάω τη σκιά, της βάζω μία ουδέτερη βάση για να της δώσει λάμψη στο κινητό βλέφαρο και κάτω από το τόξο του φρυδιού. Πότε πρέπει να συνοηθεί μαζί σας μία νύφη? Πόσο καιρό πριν το γάμο της θα πρέπει να βρει την κατάλληλη μακιγιάζ, δηλαδή μακιγέρ μάλλον, για να κάνει? Πλέον και ένα χρόνο πριν. Ένα χρόνο πριν? Ναι. Κάποτε το άκουγα και δεν το πίστευα. Εγώ αυτό δεν το περίμενα. Ένα χρόνο πριν δεν είναι πολύ καιρός.
Κλείσε λίγο τα μάτια σου. Θα ήθελα πρώτα το όνομά σας και μετά να κάνετε την ερώτηση. Καλησπέρα. Λέγομαι Μαρία Βασιλιάδου και θέλω να ρωτήσω... Λέγομαι Μαρία Βασιλιάδου και θέλω να ρωτήσω την Εφη γιατί δουλεύει με το δάχτυλο και όχι με το πινέλο. Για να πάρει τη θερμοκρασία μου. Και όταν να απλωθεί έχει πάρει καλύτερα τη η θερμοκρασία σκιά. σου, και τώρα γιατί δουλεύεις με το πινέλο? Για να το κάνω το απλώσεις? σβήσιμο. Για να κάνω το σβήσιμο και να το δέσω. Δεν Ευχαριστώ. δουλεύω πάντα με τα δάχτυλά μου. Μάλιστα, ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Θέλω να σας πω ότι κάθε πρόσωπο είναι διαφορετικό και έχει διαφορετικές απαιτήσεις. Αυτό που κάνω τώρα στη Μάγδα δεν σημαίνει ότι θα το έκανα και σε ένα άλλο πρόσωπο. Είναι ανάλογα με το μακιγιάζ που κάνουμε κάθε φορά. Έχουμε ακόμα μία ερώτηση. Ναι. Αναστασία ονομάζομαι. Πόσες πρόβες δικαιούται make-up μία νύφη πριν το τελικό? Ναι. Έχω διαμορφώσει ένα πακέτο, ειδικά για τις νύφες μου, το οποίο περιλαμβάνει 2 και 3, ίσως και 4 δοκιμαστικά την ίδια μέρα. Αυτό το κάνω για να σας δώσω τη δυνατότητα να δείτε περισσότερα δοκιμαστικά ενδεχομένως από το να βλέπατε ένα. Μετά από αυτές τις πρώτες πρόβες αρχικές, έχω και ένα τελικό δοκιμαστικό που πλέον είναι ολοκληρωμένο και βλέπεις τον εαυτό σου πώς θα είσαι τη μέρα του γάμου σου. Βλέπετε ότι επιμένω στο να κάνω το σβήσιμο, γιατί δεν πρέπει να διαχωρίζεται η έντονη γωνία και όλα τα χρώματα να δένουν αρμονικά. Άνοιξε λίγο τα μάτια σου. Ωραία. Το λεπτό. Έχουμε ακόμα μία ερώτηση από την κυρία. Ονομάζομαι Δέσποινα και θα ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται με ένα λιπαρό πρόσωπο σε ζέστη. Πώς γίνεται να μην τρέξει το μακιγιάζ, να βγουν ωραίες φωτογραφίες? Με τα κατάλληλα προϊόντα και με τη σωστή τεχνική θα φέρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Γι' αυτόν τον λόγο γίνονται και τα δοκιμαστικά. Έτσι ώστε να δεις το μακιγιάζ τι διάρκεια έχει. Μάλιστα. Βέβαια, θέλω να πιστεύω πως μέσα από τη δουλειά μου όλα αυτά τα χρόνια ότι τα προϊόντα που χρησιμοποιώ μου έχουν δείξει ότι το αποτέλεσμά μου διαρκεί τουλάχιστον 10 ώρες. Γι' αυτόν τον λόγο όμως έχω δημιουργήσει και ένα νηφικό πακέτο, στο οποίο ακολουθώ και την ύφη μου μέχρι και να τελειώσει από την εκκλησία. Για να είμαι δίπλα της φυσικά και να μπορώ να την ξαναφρεσκάρω. Ευχαριστώ πολύ. Και κάτι ακόμα. Ναι. Αν δεν υπάρχει τόσος χρόνος όσο ένας χρόνος, υπάρχει δυνατότητα να επιτευχθεί το ίδιο αποτέλεσμα σε λιγότερο χρονικό διάστημα? Τι εννοείτε? Είπατε ραντεβού 1 χρόνο πριν. Πού είστε και δεν σας βλέπω? Γεια σας. Αν δεν υπάρχει τόσος χρόνος... Δεν μπορώ να σας ακολουθήσω αν είμαι κλεισμένη. Δυστυχώς αναλαμβάνω μόνο μία νύφη την ημέρα. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Θέλω να πω ότι ένα λιπαρό πρόσωπο, γι' αυτό και θέλω να έχω τα ραντεβού μαζί σας και 1 χρόνο πριν, γιατί μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε μια προετοιμασία δέρματος, να χρησιμοποιήσουμε σμιγματορυθμιστικά προϊόντα, έτσι ώστε να ρυθμίσουμε το σμίγμα σας και να φέρουμε το δέρμα στο σημείο που θέλω, έτσι ώστε να μπορώ να κάνω το μακιγιάζ μου πιο εύκολα. Βλέπετε ότι περνάω ένα υγρό make-up, το οποίο μου δίνει και κάλυψη και ενυδάτωση. Να μεταφέρω μία ερώτηση. Ποια είναι η παλέτα των χρωμάτων που είναι της μόδας για τις νύφες για το 2016? Λοιπόν, μιλάμε για τις τάσεις της μόδας. Θέλω λίγο να κάνετε στο μυαλό σας, δεν ξέρω αν το ανέφερα πριν, δεν θυμάμαι τι είπα πραγματικά, στην αρχή όταν βγήκα. Μία νύφη λοιπόν που συμβολίζει την αγνότητα και την αθωότητα. Αυτή την εικόνα, από αυτήν την εικόνα εμπνεύστηκαν οι make-up artists και φαντάζονται ένα μακιγιάζ πιο φυσικό και πιο αέρινο. Φέτος δεν θέλουμε υπερβολές, δεν θέλουμε γωνίες. Δεν θέλουμε γωνίες στο πρόσωπο, γήινους τόνους. Λίγο το μαλλί σου. Συγγνώμη. Θέλουμε απαλά nude χείλη ή ροζ.
κλασικές γραμμές eyeliner και να καθοδηγούμαστε φυσικά από το σχήμα του ματιού. Τι θα κάνουμε με αυτό το σπυράκι εδώ πέρα? Να προσθέσω κάτι στην ερώτηση. Να πείτε μου. Η μόδα είναι μια τάση. Δεν είναι πιο σημαντικό όμως τι πάει στο πρόσωπο το δικό μας? Δεν ξέρω αν με να ακούσατε. αναδείξουμε όλα τα χαρακτηριστικά που έχει μια κοπέλα. Ναι, δεν ξέρω αν με ακούσατε πριν. Προσωπικά δεν ακολουθώ την τάση της μόδας. Ακολουθώ την ύφη μου, την προσωπικότητά της και το στυλ της. Σας είπα, το νηφικό μακιγιάζ είναι η προσωπικότητά μας. Πολύ ωραία να ξέρουμε, σεβαστά όλα, αλλά από εκεί και πέρα θέλουμε να νιώθει η νύφη καλά και μέσα στο νηφικό και με τα μαλλιά που θα κάνει και με το μακιγιάζ της, έτσι ώστε να είναι ο εαυτός της. Τι κάνουμε με αυτό το σπυράκι? Φυσικά ο χρόνος που έχουμε σήμερα δεν είναι υπεραρκετός για να μπω στη διαδικασία να κάνω φωτοσκιάσεις και να βλέπατε κάποια παραπάνω πράγματα ενδεχομένως. Έχω ένα make-up εδώ πέρα, το οποίο είναι καμουφλάζ. Τι είναι το καμουφλάζ? Είναι make-up με 50% πιο υψηλή χρωστική από τα απλά make-up. Καλύπτει ατέλειες, φυσικά όμως δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα πρόσωπο ακνεϊκό, με ουλές, με πόρους, γιατί τονίζει ακόμη παραπάνω το πρόβλημα. Πώς είσαι? Γύρνα λίγο, σας παρακαλώ. Βλέπετε ότι κάτω από την περιοχή των ματιών δεν έχω δουλέψει ακόμη. Γύρνα λίγο μπροστά. Αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, μπορείτε να την κάνετε. Εγώ λέω να ενημερώσετε και λίγο τις νύφες σας για τα δώρα. Να τις κάνετε να χαρούν και λίγο νωρίτερα. Η Μάγδα έχει πολύ ωραίες γωνίες. Πόσες πρόβες έχεις κάνει με τη Μάγδα? Με τη Μάγδα. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε κάνει 4 πρόβες και σήμερα είναι η 5η φορά. Γιατί μπορεί να υποστηρίξει αρκετά μακιγιάζ στο πρόσωπό της και δεν ήξερα τι να κάνω, μπερδευόμουν πραγματικά. Απ' τη μία ήθελα να ακολουθήσω την τάση της μόδας και απ' την άλλη έλεγα ναι, όμως τέτοιο πρόσωπο να το αδικήσω. Άρα λοιπόν στην ουσία είναι μια διαδικασία νύχτα. 4 ραντεβού, το βάψω. Φυσικά. Λοιπόν, θα ήθελα να πω, πείτε μου. Τελικά το θέμα δεν είναι ο χρόνος. Είναι αν έχεις εσύ προσωπικά χρόνος, αν έχει Αγριτίδου για την Κυριακή, το Σάββατο ή την Τετάρτη, που είναι κλεισμένη νύχτα. Ναι. Άρα ο χρόνος είναι κάτι σχετικό. Έχει σχέση με το δικό σου χρόνο και όχι με τον χρόνο της νύχτας. Έτσι. Γιατί έτσι απογοήτευσε την Κυριακή που ήθελες ένα χρόνο πριν και τώρα παντρεύεται σε 2 μήνες. Λοιπόν, να πω λίγο κάτι. Με ρωτάνε και στη σελίδα μου και από κοντά βέβαια οι πελάτησες. Το concealer, προσέχουμε πώς το τοποθετούμε. Θέλω λίγο να κάνω ένα μεγάλο νικ κάτω από την περιοχή των ματιών. Η περιοχή είναι ήδη οριοθετημένη. Αν πάρω ένα πινέλο φρυδιών, θα καταλάβετε ότι αυτός είναι και ο σωστός τρόπος. Λίγο να το δείξω. Στα πτερίγια της μύτης, για να μην ακουμπήσω πάνω στο concealer, πρέπει να φτάνει μέχρι και την εξωτερική γωνία του φρυδιού. Εδώ μέσα μπαίνει το concealer. Το βλέπετε? Από την άλλη μεριά δεν σε βλέπουν από την άλλη Ναι. μεριά. Όχι, δεν σε βλέπουν. Ίσως Μάγδα. πρέπει να έρθεις από εδώ για να δείξεις τα μάτια. Πολύ καλό σπίσιμο, έτσι ώστε να δεν είναι αρμονικά με το make-up και να μην ξεχωρίζει. Πολλές φορές φέρνουμε αντίθετα αποτελέσματα με το να είναι πολύ λευκή η περιοχή κάτω από τα μάτια.
Και από εκεί, στη μαμά. Ξέρετε πώς τη γνώρισα τη Μάγδα, έτσι. Αν δεν μας το πεις. Ήμασταν στο ΜΕΤ για το σεμινάριο εκθετών για την Expo Wedding και μόλις τελειώσαμε, χτυπάει το τηλέφωνό μου, με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε μπορείς να βάψεις αύριο ένα πολύ δυνατό πρόσωπο για μια εξωτερική φωτογράφηση. Όταν την είδα, πραγματικά το αποτέλεσμά της ήταν φανταστικό, δεν υπήρχε, την ερωτεύτηκα. Της λέω εντάξει, σε θέλω να είσαι μαζί μου. Και έτσι λοιπόν είναι σήμερα εδώ πέρα. Είναι λοιπόν το δικό σου πρόσωπο. Είναι το δικό μου πρόσωπο τώρα, ναι. Για τη δική σου προβολή προς τα έξω. Ναι. Λοιπόν, αφού έχουμε περάσει τις βάσεις μας, θέλω λίγο να πάρω μία πούδρα και ένα μεγάλο πινέλο, έτσι ώστε να σταθεροποιήσω το αποτέλεσμά μου. Να δώσω διάρκεια. Δεν ξέρω αν είδα την κίνησή μου. Όταν περνάμε την πούδρα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι την έχουμε περάσει ακριβώς από όλα τα σημεία. Οι κινήσεις μας είναι πολύ γρήγορες γενικότερα. Οπότε θέλω να έχω και λίγη σιγουριά. Και λίγη πολύ. Λοιπόν, και αφού πέρασα την πούδρα που βρίσκεται στο χρώμα της επιδερμίδας, θέλω να περάσω λίγο μία πούδρα φιξαρίσματος. Φιξάρει και σταθεροποιεί ακόμη παραπάνω το μακιγιάζ μας. Αν έχεις ζέστη εκείνη τη μέρα Ναι, και υδρώσεις συνήθεια, ναι. τι γίνεται? Τι θα γίνει, τίποτα. Αφού είμαι μαζί της. Τι άλλο θέλει. Όχι, πλάκα κάνω. Με τα προϊόντα που χρησιμοποιώ, σας είπα και πριν ότι έχω τη διάρκεια που θέλω. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να είναι φοβισμένη. Όπως επίσης χρησιμοποιώ και ένα σταθεροποιητικό σπρέι. Αλλά για να πω και την αλήθεια δεν το κάνω πάντα. Γιατί πλέον γνωρίζω τη δουλειά μου, αν θέλετε, ακουστεί κάπως. Ξέρω ότι θα έχει το αποτέλεσμα που θέλω. Έχω δει πολλές φορές, το έκανε και εμένα η μάνα μου όταν παντρεύτηκα, να σκουπίζουν την ύφη και το γαμπρό γιατί αισθάνονται ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάνουν ζημιά. Εντάξει, να σας πω λίγο κάτι. Καλό θα ήταν και οι μαμάδες και οι αδερφές να αποφεύγουν αυτές τις κινήσεις, γιατί ενδεχομένως μπορεί να μην κάνουν κάτι σωστά και να αλλοιώσουν το αποτέλεσμα. Καλό θα είναι εκεί την ώρα ταμποναριστές κινήσεις, να είναι ένας άνθρωπος δίπλα τους που τους γνωρίζει, ενδεχομένως έχει βρεθεί και σε πρόβες μαζί τους και τους έχει δείξει η υποψήφια make-up artist. Μακιγιές τους, ο μακιγιέρ. Το ταμπονάρισμα η λύση για τον υδρότα ή για τα ψηλοατυχήματα. Καλό θα ήταν να έχουν και μία πούδρα μαζί τους, έτσι ώστε να μπορούν να διορθώσουν το αποτέλεσμα. Αν κάποια αισθητικός φυσικά δεν τους ακολουθήσει, πιστεύω ότι θα την καθοδηγήσει σωστά την ύφη. Είπες πριν ότι θα είσαι με την ύφη εσύ. Ναι. Αστειευόσουν ή τι εννοούσες? Όχι, δεν αστειεύομαι καθόλου. Τις ακολουθώ. Νομίζω ότι έχω εδώ πέρα και νύφες που ήδη ήμασταν μαζί. Ποια είναι η νύφη που ήταν μαζί με την κυρία Κρητίδου? Κυρία Μαυρίδου. Ποια είναι? Γεια Κυρία σας. Μαυρίδου. Μπαίνω στον πειρασμό να σας κάνω ερωτήσεις λοιπόν κυρία Μαυρίδου, έρχομαι από εκεί για να απαντάτε κιόλας.
πράγματι ήταν μαζί σας όλη τη διάρκεια του γάμου? Καταρχήν είναι η ψυχολογική υποστήριξη. Είναι όντως δίπλα από την πρώτη στιγμή μέχρι το τέλος. Είναι πολύ βασικό. Δεν κοιτάει απλά να κάνει τη δουλειά της και να φύγει. Θεωρώ ότι όποιο τη γνωρίσει από κοντά γίνεται πρώτα φίλη της και μετά make-up artist. Δεν σας έχει πληρώσει για να τα πείτε αυτά? Τα λέω δωρεάν, έτσι, απλόχερα. Αν δεν κάνετε ένα δοκιμαστικό μαζί της και να τη γνωρίσετε καλύτερα, θα καταλάβετε τι εννοώ. Θα τη συστήνατε δηλαδή ανεπιφύλακτα? Ανεπιφύλακτα, εγώ την προτίμησα για το πολιτικό μου. Την έχω κλείσει ήδη ένα χρόνο πριν και για το θρησκευτικό. Ένα χειροκρότημα λοιπόν για τη Νύφη που είναι τόσο φιλική απέναντι στην κυρία Κρετίδου και τόσο πιστή της. Ευχαριστούμε πολύ. Να πω ότι με την κυρία Μαυρίδου δεν γνωριζόμαστε, ή μάλλον γνωριζόμαστε ένα χρόνο. Με γνώρισε μέσα από τη σελίδα μου και είχαμε αρχίσει να μιλάμε για το μακιγιάζ μου. Έκανε διάφορες ερωτήσεις. Γίναμε φίλες, έχουμε κάνει κάποια μακιγιάζ μαζί. Ο καθένας μπορεί να πει τη γνώμη του, όλα είναι σεβαστά. Γνώριζε ότι ενδεχομένως δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Γι' αυτό γίνονται και τα ραντεβού. Έτσι ώστε να γνωριστούμε καλύτερα, να τα πούμε από κοντά. Κάνω τα φρύδια της Μάγδας, συγγνώμη, τα οποία πιστεύω ότι είναι το α και το ω στην κορνίζα του προσώπου. Είναι καλοσχηματισμένα. Της αρέσουν και τις ίδιες να είναι έντονα, αν τη ρωτήσετε. Την αρέσουν, ναι, αυτό το έχουμε συζητήσει. Το μολύβι των φρυδιών δεν χρειάζεται να είναι πολύ σκούρο, πρέπει να εναρμονίζεται με τα χρώματά μας. Έχουμε μία ερώτηση από την κυρία. Το όνομά μου είναι Βίκη, γεια σας. Θα ήθελα να ρωτήσω, συμφωνείτε με την πρακτική των τατουάζ των φρυδιών? Ναι, αν χρειαστεί, γιατί όχι, έχω κάνει 2 φορές. Η αλήθεια είναι ότι δεν πήγα να κάνω το επαναληπτικό σε ένα μήνα, οπότε το αποτέλεσμά μου ξεθόριαζε και σε αυτό ευθύνομαι εγώ καθαρά. Από εκεί πέρα όμως, όταν πρέπει να διορθώσουμε το σχήμα του φρυδιού μας, που είναι και η εικόνα του προσώπου μας, πρέπει να το κάνουμε. Γι' αυτό και θέλω λίγο να τα λέμε με τις νύφες ένα χρόνο πριν, για να έχουμε αυτή την ευκαιρία να πούμε κάποια πράγματα από κοντά, να γνωρίσω το πρόσωπό σας και να σας καθοδηγήσω. Λοιπόν, ένα μεγάλο θέμα είναι οι ψεύτικες βλεφαρίδες. Κλείσε λίγο τα μάτια σου. Πάρα πολλές νύφες με ρωτάνε αν πρέπει να φορέσουν ψεύτικη βλεφαρίδα. Μία ψεύτικη βλεφαρίδα μπορεί να απογειώσει όλο το βλέμμα, να την κάνει να αλλάξει και μόνο με μία σκιά. Τα τουφάκια δεν δίνουν το αποτέλεσμα που θέλουμε. Είναι πάρα πολύ φυσικά και δεν θα τα προτιμούσα για την ημέρα του γάμου. Θα δείτε την Μάγδα να φοράει μία βλεφαρίδα πολύ μεγάλη και πολύ έντονη, που πραγματικά θα της αλλάξει όλο το βλέμμα. Οι ψεύτικες βλεφαρίδες υπάρχουν σε πάρα πολλά σχέδια, ανεξάρτητα με το τι αποτέλεσμα θέλουμε να δώσουμε στην νύφη μας. Για να σε δω, Μάγδα. Μάγδα. Γύρισε λίγο να σε δούμε και από εδώ. Έχω βάλει και μάσκαρα έτσι ώστε να μπορέσουν οι βλεφαρίδες να βαφτούν και να έρθει να κάτσει η βλεφαρίδα σωστά πάνω στη δικιά της. Πόσο κρατάνε οι βλεφαρίδες? Να τη δείτε λίγο. Είναι πάρα πολύ έντονη. Τη βλέπετε έτσι. Είναι μιας μέρας. Ίσα ίσα η τελετή του γάμου, τη δεξίωση. Ναι. Θέλω λίγο να κλείσεις τα μάτια σου. Ορίστε. Και πριν το δείχνω, το βγάζω. Ναι. Της δείχνω πώς να το κάνει.
πω ότι η μαμά και ο μπαμπάς, οι δικοί μου γονείς, έτσι, δεν με έχουν δει ποτέ σε νύφη για τη δουλειά. Με βλέπουν πρώτη φορά εδώ πέρα. Μην ανοίξεις τα μάτια σου, Η αν μαμά είναι η θες. κυρία που κινηματογραφεί εδώ και ώρα, έτσι. Μάλλον θέλει να τραβήξει βίντεο για να Γεια το σου, μαμά, στείλει στην ξέρεις, άλλη μου Αγγλίδου. αδερφή. Μην ανοίξεις τα μάτια σου, αν δεν σου πω εγώ. Όταν τοποθετούμε την ψεύτικη βλεφαρίδα, τα πρώτα 5 λεπτά, 5 με 7, νιώθουμε να έχουμε ένα βάρος στα μάτια μας. Αυτό βέβαια είναι φυσιολογικό και επόμενο, αφού είναι ένα ξένο σώμα που κάθεται πάνω στη φυσική μας βλεφαρίδα. Είναι αναμενόμενο, λίγη υπομονή και θα δείτε ότι σιγά σιγά θα τη συνηθίσετε. Σήμερα φοράω και εγώ. Μέχρι βέβαια να τη συνηθίσω έκλαιγα. Είχα και το άγχος μου. Μάγδα, γύρισε σε μένα. Είναι 3 λεπτά. Ποιο στάδιο βρίσκεται τώρα το μακιγιάζ? Πόσο χρόνο θέλει ακόμα για να Θέλω τελειώσει? λίγο να κάνω τα κοψίματα, να δώσω τις γυαλάδες. Θέλω άλλα 7 λεπτά. Θα μου τα δώσετε, φαντάζομαι, έτσι. Ωραία. Δεν ρωτάω για τις νύφες, για να ξέρουν υποψήφιες νύφες πόσο χρόνο κρατάει ένα νυφικό μακιγιάζ. Ένα νηφικό μακιγιάζ εκτιμάται τουλάχιστον στη 1 ώρα και 1/4. Χαμογέλασε λίγο. Πάντως εδώ είστε πολύ πιο γρήγοροι. Ναι, εντάξει, εκείνη τη μέρα όμως χρειάζεται παραπάνω λεπτομέρεια. Είναι κάποια πράγματα που πρέπει να τα ακολουθήσουμε. Είναι και η προετοιμασία της νύφης. Να πούμε κάποια πράγματα. Ήρθε λίγο μόνο σε μένα. Μάγδα, γύρνα λίγο μπροστά. Μην ανοίγεις. Τώρα τι υλικό θα χρησιμοποιήσεις? Ορίστε. Τι υλικό θα χρησιμοποιήσεις τώρα? Γυαλάδες. Γυαλάδες. Πάνω από την περιοχή που έγιναν τα κοψίματα. Να δώσουμε λίγη λάμψη. Είναι η μέρα του γάμου μας. Υπάρχει πιο σημαντική μέρα για τις γυναίκες? Γύρνα λίγο, Μαγδά. Μάγδα, θέλεις λίγο να ανοίξεις τα μάτια σου, παρακαλώ, σιγά σιγά. Και αν κάνεις ενοχλεί να μου το πεις. Λοιπόν, η Μάγδα έχει κολλήσει πάνω μεριά με την κάτω. Δεν πειράζει, αυτό συμβαίνει. Ωραία. Κοίταξε λίγο πάνω. Ωραία. Για να σε δω. Κοίταξε λίγο μπροστά. Μαύρο μολύβι. Νομίζω ότι ήδη το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό, ακόμα και από το πλάι. Το μαύρο μολύβι. Αρχικά θα πρέπει να ξέρουμε να το χρησιμοποιήσουμε.
δίνει έμφαση στα μάτια και τονίζει το φυσικό περίγραμμα του ματιού μας. Αρκεί βέβαια να ξέρουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Τι εννοείς όταν λες να ξέρουμε να το χρησιμοποιήσουμε? Να ξέρουμε να το χρησιμοποιήσουμε, γιατί έχω δει πάρα πολλά. Δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε κάτι που δεν γνωρίζουμε. Μπορεί μία νύφη να μου τσουρωθεί. Έχω ακούσει ότι μπορεί να θέλει να βαφτεί και μόνη της. Να αποφεύγουμε κάποια πράγματα, να ενημερωνόμαστε για να είμαι σίγουρη και εγώ και η νύφη για το αποτέλεσμα εκείνης της ημέρας. Την ίδια σκιά που χρησιμοποίησα στο κινητό της βλέφαρο. Κοίταξε λίγο μπροστά. Κοίτα και λίγο επάνω. Το χρησιμοποιώ λίγο κάτω από τα μάτια της. Κοίταξε λίγο πάνω. Πώς είναι η διαφορίδα σου? Είσαι εντάξει? Συνήθισες? Ωραία. Το ίδιο χρώμα λοιπόν τοποθετώ και από κάτω έτσι ώστε να δώσω έμφαση στο βλέμμα. Θα μπορούσε να θεωρηθεί και ένα σμόκι, αρκετά ελαφρύ βέβαια. Κοίταξε λίγο πάνω. Κοίταξε λίγο μπροστά. Καλό θα ήταν στο δωμάτιο που θα βάφεται η υποψήφια νύφη να έχει και έναν καλό φωτισμό. Πάρα πολύ βασικό. Κοίταξε λίγο πάνω. Να πω κάτι ακόμη. Φυσικά. Με ρωτάνε πολλές φορές γιατί ξεκινάω από την περιοχή των ματιών. Προσωπικά δεν θέλω να λερώσω τη βάση μου. Κοίταξε λίγο κάτω. Δεν θέλω να χαλάσω τη βάση μου, να τη λερώσω. Ενδεχομένως θέλω να είναι καθαρή και αψεγάδιαστη. Να μην πέφτουν υπολείμματα δηλαδή από τις σκιές πάνω στο δέρμα. Αυτό είναι μια τεχνική που χρησιμοποιείς εσύ ή μια τεχνική που χρησιμοποιείς γενικά? Όχι, όχι. Ο κάθε make-up artist δουλεύει όπως τον βολεύει και όπως γνωρίζει ο καθένας τη δουλειά του. Όλα είναι σεβαστά. Κλείσε λίγο τα μάτια σου. Όπως θεωρεί ότι είναι το σωστό. Ναι, όπως θεωρεί ότι είναι το σωστό. Εγώ έχω αποφασίσει να δουλεύω έτσι. Με βοηθάει. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Κοίταξε λίγο πάνω. Ωραία. Κοίταξε λίγο πάνω σου, παρακαλώ. Ωραία. Τι χρώμα να τις βάλω στα χείλη? Η ερώτηση είναι προς εμένα ή προς το κοινό? Στο κοινό. Θέλω να μου πούν τι θέλουν να δουν στη Μάγδα. Τι χρώμα λοιπόν προτιμάτε? Αφήνετε την επιλογή σε εσάς. Ναι, λίγο να το συζητήσουμε, γιατί έχουν ακουστεί διάφορα, αλλά πιστεύω ότι ένα πρόσωπο μπορεί να υποστηρίξει τα πάντα. Η Μάγδα στη συγκεκριμένη περίπτωση, να τη δείτε και λίγο από εδώ, γύρισε και λίγο δεξιά να σε δούνε. Πιστεύω ότι είναι ένα πρόσωπο που μπορεί να υποστηρίξει τα πάντα, από το πιο απλό μέχρι το πιο έντονο. Μάγδα, γύρνα και από εδώ, να σε δω και από εδώ. Μάγδα, στη μαμά. Φαίνεται ότι έχει καλογραμμένα χείλη. Ναι. Ας ακούσουμε μια πρόταση από μια κυρία. Ναι. Μια πρόταση. Θέλω να ρωτήσετε όμως και την ίδια. Την ίδια θέλω να ρωτήσετε. Μάγδα, τι χρώμα προτείνεις για τον εαυτό σου? Εγώ θα προτιμούσα ένα σκούρο. Πιστεύεις σε πάει περισσότερο? Ναι, ναι. Θα
ακολουθήσουμε λοιπόν τη συμβουλή της Μάγδας και ας βάλουμε ένα σκούρο χρώμα. Αυτό θέλεις. Αλλά είχαμε συνεννοηθεί στο ραντεβού μας. Να πούμε ότι πολύ σημαντικό ρόλο στην επιλογή του μακιγιάζ. Ναι, μεν παίζει και το στυλ του νηφικού, το στυλ του γάμου, τα χρώματά μας. Βέβαια, από εκεί και πέρα η τελική απόφαση είναι της νύφης. Εγώ οφείλω να την καθοδηγήσω και από εκεί και πέρα... Βέβαια, εδώ έχουμε το πολύ όμορφο νηφικό της White Angels, οπότε έχουμε ένα δεδομένο. Θα πρέπει να το ακολουθήσουμε, έτσι δεν είναι? Να πούμε ότι η κυρία Νικολαίδου Ζωή μας έφερε το νηφικό αποκλειστικά για την παρουσίασή μου από την Ισπανία. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπετε ότι γεμίζω τα χείλη της με ένα μολύβι. Δεν κάνω μόνο περίγραμμα, γιατί με ενδιαφέρει να έχει διάρκεια το κραγιόν που θα φορέσει. Αν και χρησιμοποιώ πολύ και τα ανοιξίτηλα. είναι τα χείλη μας να είναι λίγο ενυδατωμένα και να έχουμε κάνει και ένα peeling από βραδύ στο σπίτι και να περάσουμε και από την περιοχή των χειλιών έτσι ώστε να τα απολεπίσουμε και όταν τοποθετήσουμε το κραγιόν το αποτέλεσμά μας να είναι λαπερό. Τι ετοιμάζεσαι να κάνεις τώρα? Μαγικά. Παίρνω μία πούδρα λάμψης που τη φοράω στις νύφες. Είναι σε μορφή σκόνης. Είναι πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα.
Είναι μια ελαφριά λάμψη. Νύφη είναι. Δώσε μου λίγο τα χέρια σου, παρακαλώ. Είναι πολύ καλή μαθήτρια. Πρέπει να το πω. Ερώτηση. Θέλεις να γυρίσεις λίγο τα χέρια σου μέσα. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Με λένε Χρύσα. Έχω γίνει 2 φορές κουμπάρα και τώρα παντρεύομαι. Θυμάμαι. Δεν άκουσα. Έχω γίνει, λέω, 2 φορές κουμπάρα και τώρα παντρεύομαι. Ναι. Θυμάμαι τους φωτογράφους να λένε ότι μην βάζετε κάτι που γυαλίζει, για να βγουν καλές τις φωτογραφίες. Μην βάζετε οτιδήποτε, γυαλάδες και τέτοια. Είναι πάρα πολύ λεπτή η σκόνη. Ναι. Βλέπεις ότι δεν γυαλίζει ήδη από εκεί την απόσταση. Ίσα-ίσα δίνει μία μικρή δόση λάμψης. Όταν τελειώνω τον νηφικό μου μακιγιάζ, έρχομαι σε συνεννόηση με τους φωτογράφους και τους ζητάω να βγάλουν μία φωτογραφία την ύφη μου, έτσι ώστε να δω πώς γράφει στο φακό. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Η κυρία Κρετίδου τα έχει προβλέψει όλα. Γι' αυτό την λατρεύω οι νύφες της. Δεν ξέρω αν τα έχω προβλέψει όλα, αλλά προσπαθώ για τη δουλειά μου. Μάζεψε λίγο. Θέλω λίγο να σηκωθείς. Δεν μπορείς. Ωραία. Μείνε εδώ. Η Μάγδα έχει στην πλάτη του σημάδι του μαγιό. Δεν το είχα δει. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση, βάζουμε λίγη πούδρα, έτσι ώστε να εξισορροπήσουμε εδώ πέρα αυτή τη διαφορά που κάνει. Ενδεχομένως σπυράκια και στην πλάτη, στο ντεκολτέ, αν υπάρχουν. Αυτά θα τα πούμε και λίγο νωρίτερα. Νομίζω ότι έχουμε τελειώσει, κύριε Κουσούρη. Έχει ολοκληρωθεί. Έτσι λέω. Τότε να δώσουμε ένα μαγικό χειροκρότημα για τη μαγική δουλειά. Και καλά θα ήταν η Μάγδα να κάνει μια βόλτα πάλι από κοντά, γύρω-γύρω. Δεν ξέρω αν τη βλέπετε καλά, αν είναι αρκετός ο φωτισμός αυτή τη στιγμή. Μπορούμε να δώσουμε λίγο ένταση στο κανόνι. Τα φώτα λίγο. Ευχαριστούμε, Αντώνη. Ευχαριστώ, Βίκtor. Να είσαι καλά. Θέλει να ξαναγίνει νύφη, κύριε Κουσουρί. Την ακούσατε? Όχι. Όχι, να φέρετε το μικρόφωνο να το ξαναπεί αυτό. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? ρωτήσεις. Ορίστε, παρακαλώ. Είμαι ήδη παντρεμένη. Μπορώ να ξαναγίνω να με βάψει έτσι? Εδώ που ήρθατε είναι το μόνο εύκολο. Βεβαίως. Ορίστε. Εγώ γενικά δεν βάφομαι ποτέ. Εχθές όμως με έβαψε η Εφη και μου έβαλε για πρώτη φορά στη ζωή μου κόκκινο κραγιόν. Ήτανε μαγικό. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Τελικά συναγωνίζεις του Χάρι Πότερ. Το μαγικά. Κορίτσι μου όμορφο. Τι μάτια είναι αυτά. Τρελαθώ. Οι κυρίες λένε σε ευχαριστούν πάρα πολύ που τις μεταμορφώνεις. Ευχαριστώ και εγώ που με πιστεύεστε. Εντάξει, έλα λίγο και από εδώ να σε δούνε. Δεν θα σου κάνω ερώτηση, θα πούμε μετά στο περίπτερό μου. Βρίσκομαι στο περίπτερο 64. Αν θέλετε να πούμε κάτι από κοντά, θα είμαι σε λίγο εκεί πέρα με τα κορίτσια. Και από αύριο στο Ινστιτούτο μου θα τα πούμε στα τηλέφωνά μου, υπάρχουν πάνω στα φυλάδια. Έλα. Η μαμά, πού να σε γίνεις και νύφη, έτσι. Τι θα κάνει. Ναι, φυσικά. Και τον κύριο Καρακατσάνη. Να ευχαριστήσω και τον Ντέο, τον Καρακατσάνη, τον βιντεολήπτη μας, με τα τρομερά βίντεο.
να μην το πω, αφού μου κάνεις όλα τα επαγγελματικά μου βίντεο. Εγώ θα πρέπει να ευχαριστήσω τη 4Record, τους χορηγούς μας για τα φώτα, τον ήχο, Ευχαριστήσουμε όλους. για τα σκηνικά γάμου που μπορείτε να προμηθευτείτε από τα παιδιά. Ήχο, φως, σκηνικά γάμου και φυσικά DJ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Εύη, για την παρουσίαση. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Μας εντυπωσίασες, μεταμόρφωσες πραγματικά τη Μάγδα. Αν και ήταν και από πριν όμορφη, αλλά την έκανες θεά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι τελευταίο την Εύη πριν να αποχωρήσουν με τη Μάγδα? Όχι, θα την βρείτε στο stand. Ποιο stand έχουμε, Εύη? Στο Το 64. 64 λοιπόν. Θα μπορέσετε να πάρετε πληροφορίες για ό,τι χρειάζεστε. Εγώ να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήρθατε να με δείτε. Ήταν πολύ σημαντικό για εμένα. Θέλω όλη τη διοργάνωση της Expo Wedding που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία. Πραγματικά το εκτιμώ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Όπως επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους γονείς μου. Φυσικά. Έχουμε τελειώσει. Σε Λοιπόν, ευχαριστώ. σας ευχαριστούμε πολύ. Οι υποψήφιες νύφες μην φύγετε.